Γεια, ευτύχησε εδώ, ελπίζω να είστε τέλεια. Ακούστε λίγο, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Σκεφτόμουν αυτό που θα πω τώρα να το βάλω σε ένα vlog. Σκεφτόμουν, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Λέω, θα το ανεβάσω στα γρήγορα. Θα προσπαθήσω μέσα σε ένα λεπτό να σας πω τι χρειαζόμαστε και τι παίζει. Και απλώς θα το ανεβάσω. Δεν υπάρχουν διαφημίσεις σε αυτό το βίντεο, δεν θα είναι monetized. Και ο σκοπός είναι, το θέμα είναι το εξής. Υπάρχει ένα παιδάκι που λέγεται Ραφαήλ, ο μικρός Ραφαήλ. Ο οποίος, το παιδάκι έχει κινητικά προβλήματα, είναι σε καροτσάκι και προσπαθούμε να μαζέψουμε χρήματα για να του αγοράσουμε ένα καινούριο καροτσάκι, για να αγοράσει η μητέρα του ένα καινούριο ηλεκτρικό καροτσάκι με το οποίο θα μπορείτε να μετακινείτε πολύ πιο εύκολα. Ο φίλος ο Βαγγέλης, τον οποίο σας είχα δείξει σε ένα vlog που ταξιδεύει πάρα πολύ, έκανε μια διαδρομή 110 χιλιόμετρων στη Σουηδία με σκοπό να μαζέψει κάποια χρήματα γι' αυτό. Έχουν μαζευτεί κάποια χρήματα, αλλά ακόμα χρειάζονται κάποια ακόμα. Έχουν μαζευτεί 810 ευρώ, ενώ χρειάζονται κάπου 1500 νομίζω. Είναι αυτό εδώ το καροτσάκι θέλουμε να πάρουμε. Δείτε το λίγο. Που κάνει, τον οποίο τα 1100 δικαιολογούνται από τον ΕΟΠΗ. Άρα, ναι, κάνει 2800 κάνει το καροτσάκι και τα 1100 δίνονται από τον ΕΟΠΗ και χρειαζόμαστε 1700 και αυτή τη στιγμή έχουμε κάπου 800. Τι γίνεται τώρα, ακούστε αυτό. Το παιδάκι με τη μαμά του ήταν στο Ελευθέριος Βενιζέλος στο πλοίο που έπιασε φωτιά. Ευτυχώς βγήκανε, σωθήκανε όπως όλοι που ήταν μέσα στο πλοίο. Απλώς το καροτσάκι που είχε τώρα, το κανονικό του καροτσάκι, έμεινε μέσα και κάηκε. Και είναι απίστευτο, δεν έχει ούτε καροτσάκι. Τώρα, αν πάρουμε το καινούριο, θα έρθει σε ένα μήνα. Ευτυχώς βρέθηκε ένα καροτσάκι για ένα μήνα, του δώσανε, δεν ξέρω, την πυροσβεστική. Κάπου του δώσανε ένα καροτσάκι να έχει για να μετακινείται στην ανάγκη. Αλλά δεν θέλω να μακρηγορήσω άλλο. Θα βάλω το link από κάτω. Όποιος θέλει να βοηθήσει, ακόμα και ένα ευρώ θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Θα πάω κι εγώ να κάνω άλλη μια δωρεά για να βοηθήσω. Ήδη έχω κάνει μια, αλλά επειδή είναι έτσι η ανάγκη και θέλουμε να το κάνουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα, επειδή υπάρχει αυτό το θέμα τώρα που χάθηκε το κανονικό του καροτσάκι, αυτό που είχε ως τώρα, να γίνει μια ώρα αρχίτερα να πάρει το καλό το ηλεκτρικό το παιδί να μπορεί να ζει ώστε να το καλύτερα. Περιμένετε λίγο να σας πω. Λοιπόν, ο Ραφαήλ είναι 13 χρονών, είναι από τα Χανιά της Κρήτης. Σε ηλικία 6 μηνών διαγνώστηκε με οξία λεμφοβλαστική λευχαιμία και σε ηλικία 13 μηνών υποβλήθηκε σε μεταμόσχευση μυελίου των οστών. Δυστυχώς τα φάρμακα για να αντιμετωπιστεί η κατάσταση ήταν πολύ δυνατά και ο μικρός υπέστη κεφαλική ζημιά που του απέφερε 95% σπαστική τετραπληγία. Ο Ραφαήλ χρειάζεται τακτικούς ιατρικούς ελέγχους στην Αθήνα και σχεδόν καθημερινές φυσικοθεραπείες. Η ανάπτυξή του είναι απότομη και η ανάγκη για νέο αναπηρικό μαξίδιο είναι επιβεβλημένη, όπως μας είπε ο γιατρός. Αυτό μετά σας είπα για το κόστος. Και σκεφτείτε σε όλη αυτή τη δυσκολία, σε όλα αυτά που περνάνε, πηγαίνουν, έρχονται από Κρήτη, Αθήνα για εξετάσεις και όλα αυτά τα πράγματα και ήταν στο πλοίο το οποίο έπιασε φωτιά. Σκεφτείτε τα λεπορία το παιδάκι και η μητέρα του. Και να χάσουν και το αμαξίδιο που ήταν κάτω στο αυτοκίνητο. Τουλάχιστον τον πήραν και σωθήκαν τέλος πάντων και αυτό είναι σημαντικό. Αλλά ελπίζω να βοηθήσουμε τώρα να πάρει ένα καινούριο. Αυτά. Δεν θέλω να πολυλογήσω. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Το link από κάτω. Ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Φιλιά πολλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πολύ σύντομα.